Τώρα να σου κάνω βίντεο, φίλε μου. Θα σου βάλω πας στο YouTube, πόψε. Πες να ξέρει ο άνθρωπο, πες. Άκου να σου πω. Αν έχει κάποιος που θέλει βοήθεια για να υπαλλήλους να λογαριατήσουν τίποτε, Ιάννη και Ανδρέας. Πληρώνουν τους τόπους μόνο πάνω τους. Πόσα λεφτά στην ημέρα, ρε Ανδρέας? Θέλουμε 50 ευρώ την ημέρα. Ναι. Με το φαΐ. Με το φαΐ. Με το φαΐ μας. Εντάξει. Και νερό σίγουρα. Μπράβο. Τίποτα άλλο δεν θέλουμε. Εντάξει. Λάγα... Δεν πέφτουν οι σουβάες. Και να είναι μέσα, ο έξω. Ναι, μέσα σίγουρα. Από εκεί να τροσιά. Τροσιά σίγουρα. Να τροσιά, ναι. Ένα λεπτό να βλέπει οι άνθρωποι τι έκαναμε. Και τα σκουρτήματα. Το Ανδρέας το πιο καλύτερα από NG. Πού είσαι, ρε? Το και άσπρο μαλλιά. Τώρα να μάθω να κάνω σουβάες. Να σου πατήσω εδώ.